Καλησπέρα μαγκές μου, τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι πάρα πολύ καλά. Στο σημερινό βίντεο θα έχουμε μονομαχία Master Duel, μία μονομαχία με τον Demi Gamers, με τους Demi Gamers βασικά. Οπότε, ναι, έχω ετοιμάσει κι άλλη μονομαχία που είναι με το Yu-Gi-Oh! Nostalgia. Είναι σε editing γιατί εκείνη είναι τεράστια, οπότε θέλει αρκετό editing. Μέρα με τη μέρα κάνω λίγο, υπομονή θα ανέβει. Κάντε ένα like και ένα subscribe άμα σας αρέσουν. Σας ευχαριστώ για όλη την υποστήριξη στις μονομαχίες με τους Duel Bros. Αλήθεια σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα προσπαθήσω με τα παιδιά να κλείσω άλλη μία μονομαχία μαζί τους, με νέα στράπολες, με νέα όλα. Βλέπουμε. Και αυτά πάνω κάτω. Like, subscribe στο κανάλι με βοηθάει πάρα πολύ. Και φύγαμε στο βίντεο. Το που λένε μου είναι δεύτερο, ξεκινάμε. Σχολιάζουμε στις FX, λίγο πιο χαλαρό. Ξέρετε ότι πάντα αυτό το βίντεο είναι πολύ χαλαρά. Από απόψη gameplay, διακουράσουμε, διασκεδαστικά. Το σέρι μας είναι ενδιαφέρον. Απ' την μία μεριά, απ' την άλλη πολύ κακό. Γιατί δεν έχω κάποια παγίδα. Και μου παίζει. Άμα μου δώσω μόνο τώρα ένα καλό τέρας, δεν είναι μάλλον το χρόνο. Μάλιστα. Άμυνα. Σήμερα κάτι ανάποδα. Αυτό έχει την ώρα. Δεν μπορώ να κάνω και πολλά. Θα μου βγάλει στάνταρτ κάτι καλό. Επίσης, μιας που το πρόσεξα τώρα, έτσι και από την κάμερα, σας πάω από εδώ. Έβαλε το καλύτερα και πάει το τέρας μου. Έβαλε μια κατανάποδα με Soldier 2 και ένα τέρας μου. Λογικά θα με αποποιηθεί τώρα. Μάλιστα. Για 3 γύρους προπονούμε την επίθεση, έτσι αντίπαλο, μετά σπαθιά του και άρα τέρασμα. Δεν μπορώ να το βάλω. Βασικά με θυσία δεν μπορώ να το βάλω με θυσία. Θα μπορώ να βάλω και τη δύναμη του κρανίου. Μην είναι καμιά παγίδα καθρέφτης. Σήμερα είναι κάποια παγίδα. Περνάει η επίδεσή μας. Και ένα άλλο τέλος που δεν ξέρουμε τι είναι. Τουλάχιστον έχουμε τη δύναμη του κρανίου. Και αυτό και για την ώρα μας προστατεύει. Μετά θα
Θα κατεβάσω Time Wizard και κάνω 5. Όχι. Κακό. Κακό, δεν μπορεί να επιτεθεί. Κακό αυτό. Σκοτεινό μάγο, μάλιστα. Αυτό θα κάνω, πέτα. Μα τώρα έχω σκοτεινό μάγο. Ναι, και τώρα που το βρω μάγο και δεν σκοτεινό μάγο. Για να δούμε. Αυτός είναι ο δεύτερος, έχει άλλο έναν γύρο. Κι άλλο τεράστια τάποδα. Μάλιστα. Ηλεκτρομαγνητική χελώνα. Μάλιστα. Και κάτσε, θα έχει μια παγίδα εκεί πέρα. Οπότε ας μην μπορεί να ενεργοποιήσει. Πάμε μεγάλο τέρας ανάποδα. Που και να μας επιτεθεί τώρα η ηλεκτρομαγνητική χελώνα ή και όχι. Είμαστε κουμπί. Θα βάλει το Ινγκόρια στη θέση επίθεσης ή θα αποδηγηριστεί το άλλο το τέρας σε θέση επίθεσης, ή μάλλον θα το αφήσω να περάσει. Θα δούμε. 11ος γύρος είναι. Σκέφτεται. Όσο σκέφτεται, εσύ κάνεις subscribe, έτσι. Τι περιμένεις? Πάμε subscribe, μάκες, πάμε για τους 520. Πιστεύω σε εσάς, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Και κατεβάζει. Και θα μας παίξει όλο full επίθεση, Μάλιστα. Ναι, αυτό ξέχασα που έχει το effect. Εντάξει, θα το κάνουμε γιατί θέλω να φτιαχθεί ο Time Wizard. Τώρα δεν μπορούμε να σκοτεινό μάγο δυστυχώς, αλλά Magical Warrior, περίμενε, τώρα αλλάζει εδώ το πράγμα. Οκ. Δεν χρειάζεται, ας φύγει η παγίδα του. Δυνάμει του καθρέφτη. Κάνουμε επίθεση, εννοείται εδώ πέρα, εντάξει. Σύλλους 100 πόντους ζημιά. Τελειώνουμε το γύρο μας. Αλλά τώρα νομίζω ήρθε η ώρα για να μας ρίξουνε φάπες. Τα 3 τέρατα που έχει κάτω μπορεί να κατεβάσει και ένα τέταρτο, ή μπορεί να πάνε και κάποια θυσία. Να κάνεις κανέναν Αιγύπτιο Θεό και είχαμε. Και εδώ πάει το πρώτο για θυσία. Φέρνει την Erknight ή τον Erknight, τέλος πάντων. Χάνει τον κόσμο της ζωής για να φέρει πίσω στο δω και στο μωρέ και θα μας κάνει επίθεση στο Magical Warrior. Όχι, στον Time Wizard. Και θα χάσουμε αρκετούς πόντους ζωής, αλλά 3.600. Και ένα που έγινε ανατροπή που το περίμενα. Τώρα θέλω κάτι δυναμικό, καμιά παγίδα να μου δώσει. Βάζει και κάτι ανάποδα. Κάτι καλό. Μάλιστα.
Έβαλα, δεν μπορώ μάλλον γιατί είναι... Δεν καταλαβαίνω γιατί δεν μπορώ. Τι κάνω τώρα, τι κάνω. Δεν τον έχω τι, εντάξει. Αποφάσισα να τον έχω. Δεν πάω στην άποδα. Αλλιώς θα ήταν πολύ νωρίς. Η μάχη μας σε παρακαλώ να φοβίζει τις ανάποδες κάρτες και να μην κάνει επίθεση. Όχι, τελείωσε. Τι είναι εδώ, δεν ξέρω. 1200. Δεν ξέρω. Δεν το τελειώνει. Χειροκρότημα. Γρήγορη μάχη. Κοίτα. Θα αποφάσισα κάποια στιγμή να πάμε και Levant. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την μονομαχία. Και αυτά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι καθώς με βοηθάει πάρα πολύ. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε guys.